One of the reasons that the Swiss Army knives are known is because containing useful tools. Some of these tools are removable, like the tweezers, the toothpick, the mini screwdriver or the stylus pin. We have seen in previous videos some useful ideas how to add some extra mini tools to our Swiss Army knife. One of these mini tools that we had added was the quattro screwdrivers from the Swiss card. The quattro is placed in drawers inside the Swiss card. As you can see, the quattro fits into the Swiss card with the same way that the mini tools are placed in the Swiss Army knife. So I'm wondering if it is possible to fit the quattro screwdrivers inside the Swiss Army knife scales like the rest of mini tools, just in case. My idea is to carve a spot on the scale so that the quattro can't fit inside. At this point, the size of the scale is wide enough to fit the quattro screwdriver. Also, I think the tension from the tweezers can act as a spring to hold the quattro in place as well. I don't know if it's going to work, but we won't miss anything to try it. In case you don't have new scales to use, you have to place your Swiss Army knife in warm water at 60 degrees for about 3 or 4 minutes. If you place your finger inside and you feel the water hot, but you can hold your finger inside, it is the right temperature. If you try to pop out the scales without to place your Swiss Army knife in warm water, it is possible that the rivet retention points of scale will damage. The warm water makes the plastic softer, so the rivet retention points, it will open and the scale can pop out without damage or less damage.
So my friends, it's the time of the truth. Let's see if it works. First, have a look how it looks. First, as you can see, it stays in place as well. Also, we have an easy access, like the rest mini tools of your Swiss Army knife. But I discovered that before you place back in the scale the quattro screwdriver, you have to take off a little bit in this position the tweezers. Then place back the quattro screwdriver and last the tweezers. It is a little bit tricky, but I think it's not a big deal. It works fine. Maybe if we had carved the scales a little bit higher or a little bit lower, maybe it works better, it works fit without to take off a little bit the tweezers. But it's not a big deal. It works, it is okay, I think. Also, we can use the rest tools without any problem. Personally, the most times I don't like to modify my Swiss Army knife, but with this modification I can restore my knife to its original condition by replacing the scales. If I don't like this modification, or if this modification doesn't work, I can replace the scales and not any problem at all. Also, the warranty is not lost. If we modify our Swiss Army knife, the warranty doesn't work, but with this modification we don't have any problem about the warranty. So my friends, tell me your opinions about. I think it's a nice idea to add some more tools in your Swiss Army knife. More tools, more solutions, I think. So my friends, until the next video, stay safe. Thanks for your support. Thanks for watching. Ένας από τους λόγους για τους οποίους είναι γνωστοί οι ελβετικοί σουγιάδες είναι γιατί περιέχουν πολλά χρήσιμα εργαλεία. Κάποια από αυτά είναι προσαφερούμενα και τοποθετούνται συρταρωτά πάνω στον ελβετικό σουγιά. Όπως είναι το τσιμπιδάκι, η οδοντογλυφίδα, η καρφίτσα ή το στυλό που υπάρχει σε κάποια μοντέλα. Σε κάποια τα προηγούμενα βίντεο είχαμε δει κάποιες ιδέες για το πώς μπορούμε να προσθέσουμε κάποια επιπλέον μικρά εργαλιάκια πάνω στον ελβετικό μας σουγιά, ώστε να τον κάνουμε ακόμα πιο χρήσιμο. Ένα από αυτά τα εργαλεία τα οποία είχαμε προσθέσει πάνω στον ελβετικό μας σουγιά ήταν τα κατσαβιδάκια Quattro, τα οποία υπάρχουν στην ελβετική κάρτα της Victorinox. Είχαμε δείξει ότι μπορούμε να τοποθετήσουμε αυτά τα κατσαβιδάκια πάνω στον κρίκο κλειδιών του ελβετικού μας σουγιά. Όπως μπορείτε να δείτε, τα κατσαβιδάκια Quattro τοποθετούνται συρταρωτά μέσα στην ελβετική κάρτα, δηλαδή τοποθετούνται με τον ίδιο τρόπο που τοποθετούνται και τα υπόλοιπα εργαλεία πάνω σε ένα ελβετικό σουγιά, όπως είναι το τσιμπιδάκι, όπως είπαμε πριν. Αναρωτιέμαι λοιπόν αν υπάρχει τρόπος να μπορούμε να προσθέσουμε πάνω στον ελβετικό μας σουγιά τα κατσαβιδάκια Quattro με τον ίδιο τρόπο που τοποθετούνται και τα υπόλοιπα εργαλεία πάνω στις λαβές του ελβετικού σουγιά, δηλαδή να μπορούμε να τοποθετήσουμε τα κατσαβιδάκια συρταρωτά μέσα στις λαβές.
ώστε να μπορούμε να τα μεταφέρουμε και να κάνουμε τον ελβετικό μας ουγιά ακόμα πιο χρήσιμο. Η ιδέα μου είναι να σκαλίσω από μέσα τις λαβές σε αυτό το σημείο, ώστε να μπορούν να μπουν τα κατσαβιδάκια συρταρωτά μέσα κατά αυτόν τον τρόπο. Σε αυτό το σημείο εδώ, όπως βλέπετε, οι λαβές είναι αρκετά φαρδιές ώστε να μπορούν να χωρέσουν μέσα τα κατσαβιδάκια. Και πιστεύω ότι η ένταση από το τσιμπιδάκι μπορεί να λειτουργήσει ως ελαττήριο για να συγκρατεί μέσα τα κατσαβιδάκια quattro, να δουλέψουν δηλαδή όλα μαζί κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω αν λειτουργήσει, αλλά δεν χάνουμε τίποτα να το δοκιμάσουμε. Σε περίπτωση που δεν έχετε καινούργιες λαβές για να χρησιμοποιήσετε, πρέπει να τοποθετήσουμε τον ελβετικό μας σουγιά μέσα σε ζεστό νερό περίπου στους 60 βαθμούς για 3 με 4 λεπτά. Αν βάλετε το δάχτυλό σας μέσα στο νερό και το αισθάνεστε ζεστό αλλά σε ανεκτά σημεία, μπορείτε να το κρατήσετε μέσα αλλά το αισθάνεστε αρκετά ζεστό, τότε η θερμοκρασία είναι σωστή. Αν προσπαθήσουμε να βγάλουμε τις λαβές χωρίς να τοποθετήσουμε τον ελβετικό μας σουγιά μέσα σε ζεστό νερό, είναι πολύ πιθανό να καταστρέψουμε τα σημεία που συγκρατούνται οι λαβές επάνω στον ελβετικό μας σουγιά. Εδώ πιάνουν οι πύροι και αν επιχειρήσουμε να τις βγάλουμε, επειδή κλείνουν πολύ σφιχτά, θα καταστρέψουμε αυτά τα σημεία και δεν μπορούμε να τις τοποθετήσουμε πάλι πίσω. Αν όμως τοποθετήσουμε τον ελβετικό μας σουγιά μέσα σε ζεστό νερό, όπως είπαμε, μαλακώνει το πλαστικό και ανοίγουν αυτά τα σημεία και μπορούμε να αφαιρέσουμε τις λαβές χωρίς να τα καταστρέψουμε, οπότε στη συνέχεια μπορούμε να τοποθετήσουμε πίσω τις λαβές.
Λοιπόν, φίλοι μου, ήρθε η στιγμή της αλήθειας. Να δούμε πώς λειτουργεί. Βλέπετε πώς φαίνεται, πώς δείχνει. Αρχικά, όπως βλέπετε, παραμένει σταθερό στη θέση του. Έχουμε εύκολη πρόσβαση. Μπορούμε να το αφαιρέσουμε όπως γίνεται και με τα υπόλοιπα εργαλιάκια που είναι συρταρωτά μέσα στις λαβές. Αλλά ανακάλυψα ότι πριν τοποθετήσουμε μέσα τα κατσαβιδάκια κουάτρο, πρέπει να τραβήξουμε λίγο έξω το τσιμπιδάκι σε αυτό το σημείο. Στη συνέχεια να τοποθετήσουμε μέσα τα κατσαβιδάκια και να σπρώξουμε μέσα στη θέση του και το τσιμπιδάκι. Αυτό όμως συμβαίνει σε μένα, δεν είναι κάτι δύσκολο, απλά ίσως αν σκαλίζαμε λίγο πιο χαμηλά ή λίγο πιο ψηλά τις λαβές, ίσως να μην χρειαζόταν να κάνουμε αυτό το κολπάκι με το τσιμπιδάκι πριν τοποθετήσουμε μέσα τα κατσαβιδάκια, αλλά δεν είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο, λειτουργεί πιστεύω μια χαρά. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα υπόλοιπα εργαλεία κανονικά, δεν επηρεάζει κάπου τη λειτουργία του μαχαιριού μας. Γενικά δεν μου αρέσει προσωπικά να τροποποιώ το μαχαίρι μου, θέλω να το κρατάω στο αυθεντικό του σχήμα και στις αυθεντικές του λειτουργίες, αλλά με αυτή τη συγκεκριμένη, αν δεν μου αρέσει ή δεν λειτουργεί σωστά, μπορώ να επαναφέρω τον ελβετικό μου σουγιά στην αρχική του κατάσταση, τοποθετώντας καινούριες λαβές. Επίσης, με αυτή την τροποποίηση δεν επηρεάζεται η εγγύηση του ελβετικού μας σουγιά. Αν τροποποιήσουμε κάποιο εργαλείο, επηρεάζεται η εγγύηση, αφού θα έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα με ευθύνη δικιά μας, ενώ με αυτόν τον τρόπο δεν την επηρεάζουμε την εγγύηση, τοποθετούμε καινούριες λαβές αν συμβεί κάτι και μπορούμε να στείλουμε το μαχαίρι μας για επισκευή χρησιμοποιώντας την εγγύηση. Λοιπόν, φίλοι μου, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να προσθέσουμε επιπλέον εργαλεία στον ελβετικό μας σουγιά, ώστε να τον κάνουμε ακόμα πιο χρήσιμο. Περισσότερα εργαλεία, περισσότερες λύσεις. Πείτε μου λοιπόν σχετικά τις απόψεις σας με αυτήν την τροποποίηση, αν σας άρεσε ή δεν σας άρεσε ή αν θέλετε να τη δοκιμάσετε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξη. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.